Αυτό είναι ο μεγαλύτερος ναός του δυτικού ημισφαιρίου και βρίσκεται στο Νιου Τζέρζι. Αλλά πώς βρεθήκαμε εδώ? Όλα ξεκίνησαν όταν η Δανάη μου έστειλε μήνυμα και προσφέρθηκε να ξαναγεί στη Νέα Υόρκη. Και μου είπε για αυτό το ναό. Και έτσι, δεύτερη μέρα στη Νέα Υόρκη πήγαμε Νιου Τζέρζι και φτάσαμε σε αυτό το μεγάλο σύμπλεγμα, το οποίο λειτουργεί και σαν σημείο προσέλευση για όλους τους Ινδουιστές Βορειοαμερικής. Αφού πρώτα περάσει από το κέντρο διερχομένων και δει ένα βίντεο, μπαίνει μέσα στο ναό. Στον πρώτο ναό πρέπει να πω, ο οποίος δυστυχώς όμως βρίσκεται μέσα σε ένα κτίριο, οπότε χάνει μεγάλο μέρος λάμψης του. Όλα τα μάρμαρα που στολίζουν στο ναό είναι φτιαγμένα στο χέρι στην Τζαϊπούρ, στην Ινδία, όπου είχα πάει και πέρσι και είναι φημισμένη πόλη για οτιδήποτε έχει να κάνει με πέτρες, είτε είναι πετράδια είτε είναι μάρμαρα. Το κακό τώρα είναι ότι πολλά μάρμαρα έσπασαν κατά τη διάρκεια της μεταφοράς και το συναρμολόγησαν εθελοντές, οι οποίοι φήμες λένε ότι ενδεχομένως να μην ήταν τόσο εθελοντές και αν τους είχαν κρατήσει και διαβατήρια. Αλλά αυτά είναι απλά φήμες. Το κτίριο γύρω από το ναό βέβαια είναι πολύ αμερικάνικου τύπου και βλέπετε έχει και φεγγίτες, έχει και εξαιρισμούς, έχει μέχρι και ψύκτη μέσα. Δυστυχώς δεν μπορούσαμε να βγάλουμε βίντεο ούτε στο πρώτο ναό ούτε στον δεύτερο ναό, οι οποίοι παρότι ήταν αρκετά μεγαλοπρεπείς, δεν έβγαζε αυτό το συναίσθημα ειρήνης που νιώθεις στους μεγάλους Ινδουιστικούς ναούς της Ινδίας ή της Καμπότζης. Αλλά και πάλι απίστευτο έβριμα για Αμερική και σας ευχαριστώ πάρα πολύ, Δανάη, για τη φιλοξενία και τις εικόνες.